Καλημέρα σας, καλή Κυριακή. Σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ όμορφο φαγητό, θα το ανεβάσω στην ομάδα. Είναι πάρα πολύ υγιεινό φαγητό, πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε λαχανικά, οτιδήποτε λαχανικά, μυρωδικά. Η σόγια από μόνο της είναι άνοστή, το ίδιο και το κιόνα, οπότε χρειαζόμαστε πολλά μπαχαρικά. Κιόνα χρειάζεται πάρα πολύ καλό πλύσιμο. Η σόγια αρκετό βράσιμο και μετά τσιγάρισμα. Δείτε τις οδηγίες χρήσεως και μπείτε μετά στην ομάδα να δείτε τι ακριβώς έχω κάνει, πώς έχω παίξει, γιατί ένα παιχνίδι είναι το φαγητό, είναι η αγάπη και πώς θα το σερβίρω. Έχει σημασία πώς θα το σερβίρουμε, παιδιά, το φαγητό στα παιδιά μας, στην οικογένειά μας, με αγάπη. Και να σας πω και κάτι, το στολίζουμε, είναι όπως βγαίνουμε εμείς έξω και λέμε όχι τι θα βάλω, άλλες τι ωραίο κραγιόν, άλλες τι ωραίο, πώς λέγεται, ρούζ, φυσικά εγώ αυτά δεν τα φοράω, αλλά τι ωραίο παντελόνι θα βάλω, τι ωραίο φόρεμα, προτιμήστε ένα φόρεμα να βάλετε, αυτά.